Πριν ξεκινήσει το βίντεο, θέλω να ευχαριστήσω όλα τα μέλη του καναλιού που βοηθούν το έργο μας εδώ στην Πρακτική Σκέψη έμπρακτα κάθε μήνα με τις δωρεές τους. Αν επιθυμείς και εσύ να βοηθήσεις την προσπάθειά μας για έρευνα και μετάδοση της γνώσης, πάτα το κουμπάκι συμμετοχή κάτω από το βίντεο ή εναλλακτικά τον σύνδεσμο της PayPal στην περιγραφή του βίντεο. Αμέτρητες σελίδες έχουν γραφτεί όσον αφορά την αδυναμία του ελληνικού κράτους να διασφαλίσει την ελληνική κυριαρχία στα εδάφη της Μικράς Ασίας μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Η Ελλάδα όμως δεν έπαιζε μπαλίτσα μόνη της στην Μικρά Ασία. Όντας μέλος της νικήτριας συμμαχίας, της Αντάντ, η Ελλάδα βρισκόταν σε συνδιαλλαγή και με άλλους παίκτες στην περιοχή, όπως οι Βρετανοί, οι Γάλλοι, οι Ιταλοί, οι Σοβιετικοί Ρώσοι και οι Γερμανοί. Πώς λοιπόν όλοι αυτοί οι μεγάλοι φρόντισαν για τους δικούς τους λόγους να συνομωτήσουν κατά των ελληνικών συμφερόντων εν τέλει στην Μικρά Ασία? Πώς η συνωμοσία τους αυτή οδήγησε στην γενοκτονία περίπου 1,5 εκατομμυρίων Ελλήνων και εκδίωξή τους από τα αρχαία τους εδάφη? Ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Ίσως η αρχή της όλης συμφοράς των Ελλήνων της Μικράς Ασίας μπορεί να εντοπιστεί στις γερμανο-οθωμανικές σχέσεις στα τέλη του 19ου και στις αρχές του 20ου αιώνα. Την δεκαετία του 1870 η γερμανική αυτοκρατορία εμφανίστηκε ως μια νέα δύναμη στην κεντρική Ευρώπη και αποτελούσε μια τρίτη απικιακή δύναμη δίπλα στην Αγγλία και στην Γαλλία. Οι Γερμανοί, μετά την διάνοιξη της διόρυγας του Σουέζ και της απόφασης των Βρετανών να μην τους νοιάζει η εδαφική ακεραιότητα των Οθωμανών, πήραν τον ρόλο του προστάτη της Τουρκίας. Έτσι ξεκίνησε η διείσδυση της Γερμανίας εντός της Τουρκίας και σιγά σιγά αυτή γιγαντώθηκε. Την δεκαετία του 1880 η Τουρκία βγήκε από έναν ρωσοτουρκικό πόλεμο ηττημένη και σε οικονομική κρίση. Οπότε οι Γερμανοί ήρθαν στην Τουρκία για επενδύσεις και έφτιαξαν την σιδηροδρομική γραμμή Κωνσταντινούπολης-Βαγδάτης. Στο εμπόριο, αυτός που θέλει να κυριαρχήσει κάπου οικονομικά πρώτα στέλνει διπλωμάτες για να καταγράψουν την εμπορική κίνηση, έπειτα παίρνει τον έλεγχο των λιμανιών ή των σιδηροδρόμων και εν τέλει δανείζει λεφτά στην χώρα πελάτη. Η Γερμανία όμως δεν σταμάτησε εκεί. Σκοπός της δεν ήταν να πουλήσει 2-3 κουλουράκια στη Τουρκία, αλλά να βγάλει καλά φράγκα. Συνεπώς, το 1882 ήρθε στους Οθωμανούς γερμανική στρατιωτική αποστολή, ενώ το 1890 υπεγράφει σημαντική γερμανοτουρκική σύμβαση εμπορίου. Ήδη από τότε τα συμφέροντα των Ελλήνων χτυπήθηκαν, διότι από την στιγμή που ήρθαν οι Γερμανοί, οι Έλληνες που δούλευαν για παράδειγμα στον τουρκικό σιδηρόδρομο πήραν πόδι και τις θέσεις τους κατέλαβαν Γερμανοί, Τούρκοι και Εβραίοι. Μάλιστα, ο ίδιος ο Κάιζερ Γουλιέλμος ο δεύτερος πήγε το 1889 στην Τουρκία για να δώσει παράσημα σε Οθωμανούς που σχεδίαζαν τις γενοκτονικές κινήσεις κατά των Αρμενίων και ο στρατιωτικός απεσταλμένος των Γερμανών Φον Ντέρν Γκόλτς δήλωνε πως μετά την αναδιοργάνωση του τουρκικού στρατού η Ελλάδα θα θαυτεί στη Θεσσαλία και στη Μακεδονία. Με αυτόν τον τρόπο και υπό γερμανική καθοδήγηση και γερμανικά όπλα, ο Οθωμανικός στρατός μπήκε στον πόλεμο του 1897 κατά της Ελλάδος. Το 1897 οι Κρήτες επαναστάτησαν διότι οι Οθωμανοί δεν τους έδιναν τις ελευθερίες που προέβλεπε ο οργανικός νόμος και επειδή απαντούσαν με σφαγές εναντίον τους όταν αυτοί διαμαρτύρονταν. Η Ελλάδα ενεπλάκη στην εξέγερση με αποστολή στρατού στο νησί, ενώ Έλληνες αντάρτες ξεκίνησαν συγκρούσεις στα ελληνο-οθωμανικά σύνορα στις 5 Απριλίου. Η Τουρκία το είδε αυτό ως κήρυξη πολέμου και έτσι με γερμανικά όπλα και τεχνογνωσία κινήθηκε εναντίον της Ελλάδος. Οι τουρκικές δυνάμεις, διπλάσιες από τις ελληνικές και με Γερμανούς συμβούλους, διεξήγαγαν μαζική επίθεση στις ελληνικές θέσεις στις 11 Απριλίου και νίκησαν τον ελληνικό στρατό. Διατάχθηκε υποχώρηση, η οποία έγινε άτακτα και στις 13 Απριλίου οι Τούρκοι πήραν την Λάρισα. Ο ελληνικός στρατός υποχώρησε στα Φάρσαλα, αλλά η άμυνα δεν άντεξε ούτε εκεί. Ο δρόμος για την Αθήνα ήταν πια ανοιχτός, ενώ η τελευταία άμυνα θα κρατούνταν στις Θερμοπύλες. Τελικώς, με εμπλοκή των Ρώσων σταμάτησαν οι εχθροπραξίες, αλλά η Ελλάδα βρισκόταν σε πολύ άσχημη θέση. Οι Τούρκοι απαιτούσαν επιστροφή της Θεσσαλίας και μεγάλη πολεμική αποζημίωση. Τελικώς, στις 4 Δεκεμβρίου υπογράφτηκε η Ελληνοτουρκική Συνθήκη, η οποία έδινε ένα βόρειο τμήμα της Θεσσαλίας πίσω στην Τουρκία και αποζημίωση 92 εκατομμυρίων δραχμών από την Ελλάδα προς αυτήν. Οι κριτικοί εν τέλει κατάφεραν να αυτονομηθούν από τους Τούρκους το 1898, αλλά η Ελλάδα βρισκόταν σε πλήρη κατάθλιψη. Οι Γερμανοί όμως έτρεβαν ικανοποιημένοι
ενωμένοι τα χέρια τους, αφού η ήττα της Ελλάδος σήμαινε θεμελίωση της εμπιστοσύνης των Οθωμανών προς αυτούς. Τον 20ο αιώνα, οι Γερμανοί ανεβάζουν ρυθμούς στο σχέδιό τους κατά των Ελλήνων. Το αγγλικό και γαλλικό κεφάλαιο είχε τους Έλληνες ως δίωδο για την Μικρά Ασία, ενώ το μεγαλύτερο μέρος της βιομηχανίας και της παραγωγής στην Τουρκία ήταν σε χέρια χριστιανών φίλων της Αντάντ. Αυτό δεν άρεσε στους Γερμανούς. Έτσι, το 1908, με αφορμή πρόσχημα πάλι το κριτικό ζήτημα, ξεκίνησαν διωγμοί των Ελλήνων στην αυτοκρατορία από τους Τούρκους, έχοντας ως καθοδηγητή τον Γερμανό βαρόνο Μάρσαλ. Όταν επίσης το 1908 ξέσπασε το κίνημα των Νεότουρκων στην αυτοκρατορία και απέτησε μεταρρυθμίσεις από τον Σουλτάνο, γρήγορα από αυτό οι φιλελεύθεροι Τούρκοι εκδιώχθηκαν και τον ηγετικό ρόλο ανέλαβαν οι εθνικιστές. Το 1911, το συνέδριο των Νεότουρκων στη Θεσσαλονίκη έβγαλε πόρισμα πως οι χριστιανοί έπρεπε να εξοντωθούν από την τουρκική γη για να μην τις αποσπούν άλλα εδάφη. Η ρητορική αυτή όμως δεν βοήθησε την Τουρκία και όταν αυτή βγήκε ηττημένη από τους Βαλκανικούς πολέμους, οι Γερμανοί πάλι έπρεπε να τρέξουν να την σώσουν. Στο στόχαστρο των Γερμανών βρέθηκε ξανά η Ελλάδα, διότι δεν ήθελαν να πάρει τα νησιά του Αιγαίου, την Κρήτη ή τα ιταλοκρατούμενα Δωδεκάνησα. Παρόλα αυτά, επειδή η Ελλάδα κατάφερε να εξασφαλίσει τα νησιά του Αιγαίου, οι Γερμανοί αγχώθηκαν. Οι Τούρκοι κάλεσαν τους Γερμανούς να ηγηθούν του τουρκικού στρατού και τον Ιανουάριο του 1914 ο Γερμανός Λίμαν Φον Σάντερς ήταν πλέον αρχηγός του τουρκικού στρατού. Ο επιθεωρητής του τουρκικού στρατού ήταν επίσης Γερμανός και άλλοι 20 Γερμανοί αξιωματικοί είχαν διοικητικές θέσεις. Συνάμα, η προπαγάνδα κατά των Ελλήνων έγινε ακόμα πιο επιθετική, με τους Γερμανούς να επιτίθενται απευθείας εναντίον τους με προπαγανδιστικά άρθρα πως οι Έλληνες εκμεταλλεύονται τους μουσουλμανικούς αγροτικούς πληθυσμούς. Έτσι, όταν το 1914 η Τουρκία μπήκε στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο στο πλευρό των κεντρικών δυνάμεων, το 1915 ξεκίνησε το τελικό στάδιο της γενοκτονίας των Αρμενίων και των Ελλήνων. Μάλιστα, οι Γερμανοί που πλέον ήταν κάτοικοι Τουρκίας, με χρήματα της Deutsche Bank αγόραζαν τις περιουσίες των Ελλήνων, οι οποίοι έφευγαν πρόσφυγες από την Τουρκία προς την Ελλάδα. Οι Τούρκοι έσφαζαν, οι Γερμανοί αγόραζαν. Το θέμα είναι πως αυτήν την κόλαση επί γης που σχεδίασαν οι Γερμανοί δεν τους έγινε αντιληπτό εξ αρχής πόσο τρομακτικό αποτέλεσμα θα έχει. Έτσι, οι αυτόπτες μάρτυρες, Γερμανοί και Αυστροούγγροι πρόξενοι και διπλωμάτες στην Τουρκία, προβληματίστηκαν πολύ όταν τα αποτελέσματα της γενοκτονίας έρχονταν στην επιφάνεια. Τόματα σφαγιαστέντων πετιούνταν σε ποτάμια και χαντάκια στην Ύπαιθρο, με τους Γερμανούς να διατάζουν τη συγκάλυψη των αποδεικτικών στοιχείων της γενοκτονίας. Οι Τούρκοι λογόκριναν την αλληλογραφία των Ελλήνων αξιωματούχων στην Τουρκία που ζητούσαν βοήθεια για τις σφαγές που δέχονταν και έστελναν τα γράμματά τους στην Γερμανία. Ο διχασμός στο στρατόπεδο των κεντρικών δυνάμεων ήταν τέτοιος που το 1916 η Αυστρο-Ουγγαρία διαχώρισε την θέση της από τις ενέργειες της Γερμανίας, ενώ το 1917 ο Κάιζερ της Γερμανίας πήγε ξανά στην Τουρκία για να δηλώσει παρόλα αυτά πως είναι προστάτης των μουσουλμάνων και των Τούρκων. Όλα αυτά φυσικά ενώ η γερμανική ηγεσία γνώριζε από τους διπλωμάτες της τα έσχη των Τούρκων εναντίον των χριστιανών. Όταν το 1918 οι κεντρικές δυνάμεις έχασαν τον πόλεμο, βγήκε στο φως όλη η μυστική διπλωματία Γερμανών και Τούρκων για την οργάνωση της γενοκτονίας κατά των χριστιανών. Παρ' όλα αυτά, η Γερμανία δεν πλήρωσε ποτέ για ό,τι ήταν ηθικός αυτουργός των όσων συνέβησαν. Οι Ιταλοί γεωγραφικά είναι ένας φυσικός ανταγωνιστής του ελληνισμού. Η θέληση των Ιταλών στο πρώτο μισό του 20ου αιώνα να αποτελούν μεγάλη δύναμη και ναυτικό κυρίαρχο στη Μεσόγειο δεν συνδυαζόταν με την ελληνική μεγάλη ιδέα στην Μικρά Ασία. Συν της άλλης, οι Ιταλοί θεωρούσαν πως ήταν αδικημένοι από την μοιρασιά μετά τον Μεγάλο Πόλεμο και οπότε πώς είναι δυνατόν η Ελλάδα που μπήκε σε αυτόν ένα χρόνο πριν τελειώσει να πάρει περισσότερα. Συνάμα, η Ιταλική πλευρά ήταν κατά της παρουσίας των Ελλήνων στη Μικρά Ασία, καθότι οι Βρετανοί υποσχέθηκαν σε αυτούς την περιοχή της Σμύρνης. Οι ελληνοϊταλικές σχέσεις έγιναν χειρότερες αφού η Ελλάδα, για να πάει πρώτη στην Σμύρνη, αξιοποίησε την σύγκρουση της Αντάντ με την Ιταλία. Όταν οι Ιταλοί αποβιβάστηκαν τον Μάρτιο του 1919 αυθαίρετα στην νοτιοδυτική Μικρά Ασία, χωρίς συνεννόηση με την Αντάντ, οι Βρετανοί ήταν εξοργισμένοι. Τι θα κάνουν μετά, θα πάνε στη Σμύρνη? Οπότε ο Βενιζέλος άδραξε την ευκαιρία και ζήτησε οι σύμμαχοι να επιτρέψουν την Ελλάδα να πάει πρώτη στη Σμύρνη, πράγμα που έγινε τον Μάιο
Μάιο του ίδιου χρόνου. Οι Ιταλοί τότε άρχισαν μυστικές διπλωματικές σχέσεις με το Κεμάλ, πουλώντας του όπλα και επιτρέποντας τους τσέτες αντάρτες του να κρύβονται στην περιοχή τους. Επιπροσθέτως, όταν το 1920 ο Βενιζέλος πήρε την πρωτοβουλία να ζητήσει αποστολή ελληνικού στρατού στον Πόντο, όλοι οι Αντάντ μαζί με τους Ιταλούς αντιτέθηκαν σκληρά σε κάτι τέτοιο. Επίσης, όταν τον χειμώνα του 1920 οι βασιλόφρονες πήραν την εξουσία και έφεραν πίσω τον Κωνσταντίνο τον Πρώτο, οι Ιταλοί με τους Γάλλους το βρήκαν αυτό ως αφορμή για να αποσύρουν την στήριξή τους προς την Ελλάδα και την συνθήκη των Σευρών. Συνάμα, πριν την ελληνική προέλαση προς την Άγκυρα, την άνοιξη του 1921, οι Ιταλοί με τους Γάλλους ξεκίνησαν συζητήσεις με τον Κεμάλ για το πώς θα φύγουν οι στρατοί της Αντάντ από το τουρκικό έδαφος. Εν τέλει, ο Ιταλικός στρατός έφυγε από την Μικρά Ασία το φθινόπωρο του 1922, αφού πλέον ο ελληνισμός αποχωρούσε μαζικά από τα εδάφη της Ανατολής. Ήταν σαν οι Ιταλοί να πήγαν στην Μικρά Ασία μόνο και μόνο για να διασφαλίσουν την αποτυχία των Ελλήνων, και αφού αυτή επετεύχθη, δεν είχαν λόγο να παραμείνουν εκεί πια. Το μόνο θετικό που έπραξαν ήταν πως τα πλοία τους που βρέθηκαν έξω από την καιόμενη Σμύρνη το 1922 αποφάσισαν να πάρουν όσους πρόσφυγες κολυμπούσαν προς αυτά, σε αντίθεση με τους Αγγλογάλους που δεν επέτρεπαν σε κανέναν να ανέβει πάνω στα δικά τους. Η Σοβιετική Ένωση ήταν η διάδοχη διοικητική κατάσταση που προέκυψε από τον Ρωσικό Εμφύλιο Πόλεμο και την πτώση της Ρωσικής Αυτοκρατορίας. Παρόλο που η ιδεολογία της ήταν διαφορετική από αυτήν του Τσάρου, τα γεωγραφικά της συμφέροντα έμειναν τα ίδια. Οι Έλληνες δεν πρέπει να κατέχουν και τις δύο πλευρές του Αιγαίου και πρέπει το ελληνικό κράτος να βρίσκεται όσο το δυνατόν πιο μακριά από τους ελληνικούς πληθυσμούς του Ευξήνου Πόντου, που είναι υπό ρωσική κυριαρχία, αφού η νέα Σοβιετική Ρωσία δεν θα έχει το Τσάριγκραντ, άρα δεν θα το έχει κανείς. Όταν το 1920 πια ήταν φανερό πως ο κόκκινος στρατός επιβλήθηκε στη Ρωσία, οι Σοβιετικοί άρχισαν διπλωματικές σχέσεις με τον Κεμάλ εναντίον της Αντάντ. Τον Μάιο του 1920, τουρκική αντιπροσωπεία εστάλει στην Μόσχα με τους Τούρκους υπουργούς εξωτερικών και οικονομικών μαζί με Τούρκους κομμουνιστές για να συζητήσουν μυστικά με τους Μπολσεβίκους την ανάπτυξη των σχέσεών τους. Έτσι, η Σοβιετική κυβέρνηση αναγνώρισε την εθνοσυνέλευση του Κεμάλ και την ανεξαρτησία της Τουρκίας, ενώ υποσχέθηκε να βοηθήσει για την διευθέτηση των συνόρων της Αρμενίας και της Περσίας με την Τουρκία, και το έπραξε. Στα τέλη του 1920, οι Αρμένοι έχασαν από τους Τούρκους στα πεδία των μαχών και έτσι οι Σοβιετικοί χώρισαν την Αρμενία στη μέση σε τουρκικό και σοβιετικό κομμάτι. Μάλιστα, από το 1920 έως το 1922, οι Σοβιετικοί έδωσαν στους Τούρκους 10 εκατομμύρια ρούβλια ως ενίσχυση, ενώ τον Μάρτιο του 1921 υπεγράφει συμφωνία φιλίας μεταξύ Κεμάλ και Μπολσεβίκων. Από εκεί και έπειτα, την βοήθεια που πήρε ο Κεμάλ από τους Σοβιετικούς Ρώσους δεν την πήρε από καμία άλλη δύναμη. Οι Μπολσεβίκοι έστειλαν δεκάδες χιλιάδες τυφέκια, εκατοντάδες χιλιάδες βλήματα και δεκάδες χιλιάδες κυβότια με σφαίρες στους Τούρκους. Ο ελληνικός στρατός στο Σαγκάριο κατέληξε να πολεμάει Τούρκους με σοβιετική εκπαίδευση και ρωσικά όπλα. Η Γαλλία ήταν μια χώρα που στήριξε πολύ την Ελλάδα για να μπει με την Αντάντ στο Μεγάλο Πόλεμο. Όμως αυτό δεν σήμαινε πως ήταν σύμφωνη με την παρουσία των Ελλήνων και στις δύο πλευρές του Αιγαίου. Εξάλλου, οι Γάλλοι, θεωρώντας την Μεσόγειο ως την πίσω αυλή τους, δεν ήθελαν να έχουν ναυτικό ανταγωνιστή μια μεγάλη Ελλάδα στην περιοχή. Παρόλα αυτά, συνυπέγραψαν με γκρίνιες την συνθήκη των Σευρών το 1920 και στήριξαν οικονομικά την κυβέρνηση Βενιζέλου, όπως έκαναν οι Αμερικάνοι και οι Βρετανοί. Όμως, όταν ο Κωνσταντίνος ο Πρώτος επέστρεψε στην Ελλάδα στο τέλος του 1920, οι Γάλλοι ήταν από τους πρώτους που με μίσος κατά του βασιλιά βρήκαν αφορμή να ταχθούν κατά της Μεγάλης Ελλάδας. Κινούμενοι πιο πονηρά από τους Ιταλούς, ακόμα κρατούσαν τις τυπικές συμμαχικές τους δεσμεύσεις εντός του 1921. Οι Έλληνες ακόμα βρίσκονταν στη Μικρά Ασία και ήθελαν να πάνε στην Άγκυρα, ενώ οι Γάλλοι δέχονταν και αυτοί πιέσεις από τον Κεμάλ στις δικές τους κτήσεις. Οι Γάλλοι πολεμούσαν από τις αρχές του 1919 τους Τούρκους στην Κιλικία, βοηθώντας τους Έλληνες συμμάχους τους. Όμως, όταν το καλοκαίρι του 1921 οι Έλληνες απέτυχαν να καταλάβουν την Άγκυρα, οι Γάλλοι δεν μπορούσαν άλλο να περιμένουν. Τον Οκτώβριο του 1921 έκαναν μυστική συμφωνία με τον Κεμάλ, του παραχώρησαν δεκάδες χιλιάδες όπλα, σφαίρες και στρατιωτικές στολές, ενώ αποχώρησαν και από την Κιλικία προς την Συρία. Οι Έλληνες έμειναν εντελώς μόνοι στην Μικρά Ασία και αυτό που έπραξαν οι Γάλλοι ήταν άμεση παραβίαση των συνθηκών του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, αφού δεν επιτρέπεται να κάνεις ξεχωριστή ειρήνη με τον εχθρό όντας μέλος συμμαχίας. Όταν το φθινόπωρο του 1922 η Σμύρνη καιγόταν, τα γαλλικά πλοία στο λιμάνι δέχθηκαν να βοηθήσουν μόνο όσους είχαν γαλλικά διαβατήρια και έφταναν σε αυτά, βάζοντας έτσι τελεία στην εμπλοκή τους στην Ανατολή.
Οι Βρετανοί έμειναν στην ιστορία ως οι πιο πιστοί σύμμαχοι της ελληνικής υπόθεσης, αφού ήταν οι πρώτοι που ήθελαν ελληνική παρουσία στη Μικρά Ασία και οι τελευταίοι που έμειναν να την υποστηρίζουν. Βέβαια, επειδή η Βρετανία έχει πρωτίστως συμφέροντα και όχι φίλους, όλες οι πράξεις της έκρυβαν ένα δεύτερο μυστικό νόημα από πίσω τους. Αφού η Τουρκία έπεσε στις αγκάλες της Γερμανίας και πλέον δεν ήταν χρήσιμη ως ανάχωμα στους Ρώσους για να μην κατέβουν στις θερμές θάλασσες, η Ελλάδα αποτελούσε τον κατάλληλο αντικαταστάτη των Τούρκων. Έτσι, το 1919 υποστήριξαν την αποστολή ελληνικού στρατού στη Σμύρνη για δύο λόγους. Πρώτον, να μην επεκταθεί η αυθαίρετη Ιταλική επιρροή, και δεύτερον, να κρατηθεί ο Κεμάλ απασχολημένος με κάτι άλλο, ενώ αυτοί επέκτηναν την κυριαρχία τους στα πετρέλαια του Ιράκ. Αυτό το φιλικό προσωπείο έναντι της Ελλάδας όμως έτυχε να πέσει αρκετές φορές. Όταν το 1920 ο Βενιζέλος θέλησε να σταλεί ελληνικό στρατό στον Πόντο, οι Βρετανοί ήταν κάθετα αντίθετοι με κάτι τέτοιο, ενώ συνάμα δεν δέχθηκαν να σταλεί έστω κάποιο στρατό στη Σαντάντ να προστατέψει τους εκεί Έλληνες. Συνάμα, όταν το 1921 η βασιλική πια κυβέρνηση βομβάρδιζε θέσεις των Τούρκων στον Πόντο με ελληνικά πολεμικά πλοία προς βοήθεια των Ποντίων ανταρτών, οι Βρετανοί πάλι επενέβησαν και διέταξαν να σταματήσει η ελληνική επέμβαση στην περιοχή. Οι Βρετανοί ήταν φίλοι, αλλά η φιλία τους είχε και όρια. Το χειρότερο ήταν όμως πως οι Βρετανοί δεν επέτρεπαν εξ αρχής στον ελληνικό στρατό να προελάσει προς την Άγκυρα και να προλάβει την αναδιοργάνωση του στρατού που ετοίμαζε ο Κεμάλ. Ο ελληνικός στρατός βρισκόταν στη Μικρά Ασία, αλλά δεν του επιτρεπόταν ελευθερία κινήσεων εκτός αν οι Βρετανοί το δεχθούν. Όταν το 1920 το δέχθηκαν όμως, ήταν πια πολύ αργά. Παρόλα αυτά, προσπαθούσαν έστω και την τελευταία στιγμή να βρεθεί μια ελληνοτουρκική λύση, έκαναν προσπάθειες πριν και μετά την προέλαση προς την Άγκυρα εντός του 1921 να γίνει αποχώρηση του ελληνικού στρατού από την Μικρά Ασία με προστασία των ελληνικών πληθυσμών και διατήρηση κάποιων εδαφών στην Ανατολική Θράκη από την Ελλάδα. Η βασιλόφρον κυβέρνηση όμως αρνούνταν κάτι τέτοιο. Την άνοιξη του 1922 έκαναν ξανά πρόταση με τους παραπάνω όρους, αλλά πάλι η ελληνική πλευρά την αρνήθηκε. Τότε πια οι Βρετανοί σήκωσαν τα χέρια ψηλά και άφησαν την ελληνική κυβέρνηση να αυτοσχεδιάσει. Δεν έδωσαν όμως προφανώς λευκή επιταγή για ελευθερία κινήσεων. Όταν ήρθε στα αυτιά τους το καλοκαίρι του 1922 πως οι Έλληνες ετοιμάζουν ξεχωριστό κράτος στη Δυτική Μικρά Ασία ή ακόμα και προέλαση προς την Κωνσταντινούπολη, πάτησαν πόδι. Έριξαν άκυρο και στους Μικρασιάτες και στον ύπατο αρμοστή Σμύρνης Στεριάδη και στην ελληνική κυβέρνηση, που όλοι πάνω κάτω πρότειναν το παραπάνω σχέδιο. Η τελική τους απόφαση ήταν πως η ειρήνη θα υπάρξει μόνο με συνθήκη μετά της Τουρκίας. Έτσι η Ελλάδα κατέληξε να πολεμάει στην Μικρά Ασία μόνη της εναντίον ενός τουρκικού στρατού με ιταλική κάλυψη, γαλλικά όπλα και σοβιετική χρηματοδότηση, προσπαθώντας να υπερασπιστεί μόνη εναντίον όλων την επιβίωση του ελληνισμού.